Τι έγινε, με χτυπήσασε? Εκλέψαν Τη διαθήκη. Θέλω να σε αρμαστώ. Να μου διάτσε τα ριάλια που τα ενίκεια του σπιτιού στη χώρα. Πίσω εδώ τώρα θέλεις. Εγώ κρατώ λόρκας μου. Άκουσες Θεοδώρα? Άκουσα. Αμα εμείς δεν έχουμε δικαίωμα να πάμε στο γάμο. Για το καλό της. Μόνο τούτο να σκέφτεσαι. Αγιάτροπε, θα έρθει ζωντανός μάχερκα μου! Άφησε να έρθει. Θα πω να με ρεκομενούει! Δουλειά που θέλω. Στες στράτες ο επιστάτης. Ο αλυσέριν της κόρης μου. Πήγαινε στα κοπελούθια σου και ξίας με λαλό σου. Να φύγει ο Χατζησάβα. Αμα δεν θα γλιτώσεις έτσι εύκολα πουλό. Είσαι σίγουρη? Ναι. Είμαι σίγουρη. Σαν φιλοσιά όνειρο στοίχιωσέ με στη φωτεινή μάτια του αυγέρινου. Στα χείλη σου πεθύμησα το χάδι, τα χρόνια μακριά σου δεν περνούν. Πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά, με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα, τα βήματα στην άμμο αγάπησε. Σε κύματα λευκά. Άντε, ελάτε μέσα. Ελάτε. Να έρθει ο κόσμος να του κεράσεις όλους κονιάκι. Να δανείσω και εγώ, μανά. Εσύ είσαι γαμπρός. Άντε Μαξί, πιάσ' τα ποτήρια φέρτες. Πότσες με τα κονιάκια μου. Τα μην έτσι χάσκεις. Καλό ρόδου, καλό. Είπα να κόψω λιλούντζα, να κοτσίρω μέρη. Να τσιλήσει ο κόσμος στην ποινιά του. Έτσι θέλω έτσι ζία, φέτια. Έτσι ντροπή που τους χορκανούς, έτσι μου φάνηκε η ζυγιά μου. Με τον άντρα σου που το κάνεις, κόρη μου. Αφρουλά, πιένε ευκάρ το παρανυφικό σου και να το κάνεις λέσχη. Όχι, δικό μου. Όχι, δικό μου. Γελάσα τσιουσκιό. Το παραδειφικό είναι δικό μου εμένα. Άντε, γαμπρίλη. Άντε, φυγαίνω. Πιάσ' τον άντρα σου και χορέψετε. Άντε, λαουτάριδες, παίξετε μας ένα τραγούδι, είναι χαρές που έχουμε δάμε. Άντε, Μαστόρι, να παίξετε κανένα μοντέρνο να χορέψω με την κυρά μου. Έγινε και ο Μαξής του μοντέρνου. Αφού μανά ο κύρις μου μοντέρνο μπέι. Άντε, άμα είσαστε κατάδεκτοι, θα χορέψω εγώ με την πιο όμορφη κοπέλα του χορκούλου. Στέντε, μπορεί να παντρευτεί να φέρεις και στους δικούς μου γάμους λαοτάριδες. Να έρθει γίνει η ώρα, κόρη μου, και να φέρω. Άντε, κοπέλια, πρόβα για ο γάμος της Αφρούλας. Ανά μου τούτα. Είναι τα μοντέρνα του Μαξί. Εγώ και είμαι μοντέρνος. Είμαι του χορκού βάστρα, Μαξί. Έλα, δείξε μας.
Μα ποια είναι τούτη η νεράδα που καταδέχτηκε να περάσει την πόρτα του φτωχικού μου? Και ποιος είναι τούτος ο Λεβέντης που στέκεται στο δρόμο της? Σε κεράσω μια λεμονάδα. Έφερε μου μια γειτόνισσα φρέσκα. Όχι, ευχαριστώ. Αφού είπαμε να πάμε να χαιρετήσουμε τη μαθήτριά μας. Κάμε ένα γύρο να δω το φουστάνι σου. Μόνο το φουστάνι. Γυρεύκεις κομπλιμέντα. Είσαι πάρα πολλά όμορφη. Απορώ πως και να παντρευτήκες ακόμα. Άτε, ετοιμάστηκες να πάμε? Αρετή, δεν το ήξερα. Ποιον πράγμα? Ότι ήμουν ο πρώτος που... Ναι. Νόμιζα πως μια κοπέλα όμορφη, μορφωμένη που την πόλη σαν εσένα. Κάποιον ήταν να είσαι. Μια κρυφή αγάπη να πούμε. Ένα κατάλαβες τόσο καιρό με πιάνεις να κάμεις. Συγγνώμη να σε πρόσβαλα. Λέω. Υπήρξαν κάποιοι που με πουλούσαν αγάπες, αλλά μέχρι σήμερα ποτέ δεν νιώσα έτοιμη. Πρώτη φορά. Τέλος πάντων, όπως και να έχει το πράγμα, θέλω να ξεχάσεις ό,τι έγινε μεταξύ μας. Αρετή, εγώ είμαι άνθρωπος που να αναλαμβάνει τις υποχρεώσεις του. Υποχρεώσεις. Ξαναλέω σου το. Ξέχασε ότι συνέβηκε μεταξύ μας. Ενώ έχεις καμιά υποχρέωση απέναντί μου. Εξηγηθήκαμε? Άντε, θα σαστείς. Κυριακή σήμερα, εξηγάσες. Χατζησαβά, σε παρακαλώ, μην κάνεις πως εν καταλάβεις. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πως θέλεις να πάει να μαυρίσεις την καρδιά σου. Μιαν κόρη την έχουμε. Εν η γάμη της σήμερα. Αν μου κρόνες σου, έκαναμε κι άλλον παιδί. Ακούνταν που λαλεί να κάνουμε ένα άλλο κοπελούδι. Και δεν μπορεί να το ταΐζουμε. Ξανά και εκείνον τη μοίρα της φυγενούς μου. Είμαι άξιος να φτιάκονίσω. Αν δεν θα αφήνα το παιδί μου να κακοπάθει. Λόγια και ιστορίες. Κοντός ψαλμός αλληλούια. Εν να έρθεις μετά μου ξανά ισώσω να πάω μανισί μου. Θα αρκέσαι πόσο εγώ δεν θέλω να πάω στο γάμο του παιδιού μας. Άμα μόνον κακό είναι να τις κάνουμε. Ένα καστρωμένοι, εξηγάσες. Αν πάθει τίποτε άμα μας δει. Και από την άλλη, είναι μόνο να πουν οι χορκάνοι. Με κοφτεί που κανένα. Εγώ θέλω να δω την κόρη μου νύφη. Εσού κάμε ό,τι θέλεις. Εντάξει, Μαστόρι. Ευχαριστώ. Στην υγεία σας, παιδιά μου. Καλή λευτερκάν, κόρη μου. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, πατέρα. Να ζήσετε! Ευχαριστώ, χαμού. Να ζήσετε, ανιψιά μου. Ευχαριστώ, είμαστε βελτοί. Να σας ζήσω πια. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Να σας ζήσω και Μαξί. Να είσαι καλά, κόρη μου. Ευχαριστώ. Κυράνω εδώ να σου ζήσω. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Μάστερ Μαξί, να το χαίρεστε. Μάστερε Μυρτή, χάρηκα που ήρθες. Έγινε κανένα κεραστικό του για μας. Σας σε πιάτα, Μαξί. Εντάξει, Ροδέντα. Αρέσει λίγο ράση να αρέσει πολλά της χαμπούδου. Ρε συνάθελης, άντε, κάτσετε να γεμώσουμε τα πιάτα. Ό,τι και να είναι, Μυρτή μου, έτω για να πούμε έναν να ζήσεις της ανιψιάς μου. Να παίξουν οι θκιολάριες κανένα χορό να χορέψουμε κι εμείς κανένα χωραΐτικο. Καλό, καλό. Άντε, φαντακώστε. Ευχαριστώ. Να ζήσουμε τα παιδιά. Μαξί, βάλε ένα κονιάκι να γιορτάσουμε έτσι για τα παιδιά. Έφτασε. Να ευχηθούμε να είναι πάντα ερωτευμένα. Ευχαριστώ. Στην υγεία σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Και καλούς απογόνους.
Σιρακά κουλουχάτε, εσάς την να σάσουμε και νορτούν να πιένω. Εγώ να χωρέξει για τίποτα. Πάλε το ίδιο φκιολίν πάλι. Υστερείς που εκείνα που της είπε ο γιατρός. Είναι τάλις θέλεις να έχει και κέφκια να πάει στους γάμους και στα διαφέτια. Αφού εξέραμε Σιρακά κουλού εντάσσεν να μας πούνε οι γιατροί. Εκαρτερούσετε να μας πούν ότι είναι εύκολο να κάνει κοπελού η νορτού στην κατάσταση που είναι. Θεέ μου και βοήθα μου να μην ανοίξω το στοματούι μου και να στολίσω το γαμπρό μου κατά που του πρέπει. Σιρακά κουλού, εχόρτασα ποιον τα στολίθκια και τα δικά σου και τις ορτούς. Ρε, έπρεπε να ήμουν άνθρωπος ρε, να σου δώκω το βουζουνόπατσο να φέρεις το νου σου. Μακάρι να φέρω τον νου μου, να φύγω από την κόλαση που με έπεψε ο πλάστης μου. Και πού είναι να πάει, στην αγαπητική σου. Πέ μου. Όπου θέλω να πάω. Είσαι ντυμένος, μήτα μου. Είσαι άντρας μου. Το λοιπόν, να έρθετε δε μην να πάω μανιχός μου. Βιολάριδες, για παίξτε ένα ωραίο βαλσάκι να χορέψω με τη δυσπινίδα Αφρούλα. Σκιολάριες, να μην παίξετε τίποτε. Το κοπέλ είναι ένα χορκανός μας. Μάστερ Μεχτή, ο γάμος είναι δικός μας. Να χαρίσω ότι αγαπάς, φασαρίες αν θέλουμε. Και άμα είναι έτσι τα πράγματα, καλό εμείς να πηγαίνουμε. Η γυναίκα σου τη ρώτησε αν θέλει να πάει σπίτι τώρα. Ακού να σου πω ρε κοπελούδι, στην Κύπρο οι γενέτσες οι παντρεμένες κάνουν ό,τι τους πει ο άντρας τους. Στην Κύπρο είσαι στον 20ο αιώνα. Δεν είναι η στιγμή να κάνουν οι γυναίκες την επανάσταση, να σηκώσουν κεφάλι. Να σου πω ρε, μην ήρθες που την Ελλάδα να μας κάνεις τα μέσα των καμπόσων. Ξεκουμπείς τους και τράβα πήγαινε και με που ήρθες. Άντε, φκιολάριες, ανταγώστησε να χορέψουμε όλοι. Ναι. Πάμε. Όπα! Έλα φουρλά μου έξω τον Νικηφόρου, χωρίς Κυπριακούς. Άντε Μαρτσίνη, για το μαντήλι. Νύχτα εσόνιζε ρουλά μου, αφροδουλά μου. Τη νύχτα εσόνιζε ρουλά μου, αφροδουλά μου. Και τα πουλιά μαρκώνα, Έτσι να χτενίζεσαι, κόρη μου. Φάσου πολλά. Αρέσκουν και το αντρός μου. Το ίδιο θα αρκούμε ότι με τα μαλλιά της κάτω η Ρεβέκκα είναι πιο όμορφη. Άτε, να σαστούμε να πάμε. Ώρα καλή σας. Κόπιασε γαμπρέ. Σας ζούμασταν και εμείς να φύγουμε να πάμε να χαιρετήσουμε την αρφότεχνη μου τη Φιενού. Εν τα φταίει το μωρούλικο για τα καμώματα των γονιών της. Εν εσείς ακούστα κουνιάδα τα λόγια της εκκλησιάς που λαλούσιν αμαρτίες γονιών καιρώνουν τα τέκνα. Που τούτον είναι αλήθεια. Κάτσε να σου φέρω ένα νερό. Όχι, θυκιάζομαι και γιο μου. Άκου να σου πω, κουνιάδα, σκέφτηκα το πολλάτσινο που συντύχαμε. Είμαι και εγώ φτανόκαρτος. Είσαι και γέμαν της γυναίκας μου. Θα σας αίκω να πεινάσετε. Να μου λαλείς, να έρθετε στη δούλεψη μου. Ο Θεός να σε έχει καλά, γαμπρέ. Να σε έχει καλά. Σου εφάνεις καλύτερος άνθρωπος που το Χατζησάβα. Μάντα που συντυχάνεις τον Χατζησάβα για άνθρωπον τώρα. Τέλος πάντων, ένα πράγμα να σας πω, η Κακουλού δεν ήθελε να σας δω δουλειά και να βάλω πάλι την κόρη σου τη Ρεβέκκα μες στα πόθηκια του γαμπρού μου του Μασέ. Μανά, εγκάλιο να γυρευτούμε αλλού. Πού να γυρευτούμε αλλού, κόρη μου. Ποιος όχι είδαμε κατάερα χωράφια. Να που θέλεις να ξαναπάμε στις στράτες και να σε πασπατεύει ο κύριος Στάκης. Θα πάω να βρω δουλειά γιο στη χώρα, Ρεβέκκα, και στο να μην είσαι έσω. Μα πού να βρεις δουλειά. Είναι σου που λάλες ότι είναι κατώθεις μες στις απεργίες και σε θέλουν οι μαστόροι. Κάποιος καλός άνθρωπος να βρεθεί να μου δώσει δουλειά. Και ως τότε να πεινάσουμε. Τέλος πάντων, τα πολλά λόγια φτώχεια και αφήστε τις πολλές κουβέντες. Να έρθετε στη δούλεψη μου, ναι ή όχι. Μην τα βαραζώνεις τώρα. Ρωτάς με. Και αν προφτάναμε την εκκλησιά, είναι να καταλάβουμε. Να μας θωρούν όλοι. Να ψουψουρίζουν πίσω από τη ράση μας. Θα σε πρόφτανα για το γάμο του παιδιού μου και ας την εθώρουν έστω και που μακράν υφή. Και ας
σε κλείνω τα μάτια μου για πάντα. Και εγώ. Να με που φτάσαμε τίποτε λαλό σου με κόφτει. Κάθε λόγος σου και μια μασχερκά. Φτάσαμε ως δαμέ. Δεν καταλάβαμε. Κανένας δεν μας θέλει. Δουλειά δεν έχουμε. Το παιδί μας είναι η χειρότερη οχτή της. Δεν ζούμε, Χατζησάβα. Για να συμπλαστούμε και να αγαπηθούμε. Είναι αγάπη τούτη. Εν κατάρα. Έγινε τον άλλος πώς. Αντί να φεύγαμε έναν τάμα, ή τον κάλλιο να πεθάνεις καμε έναν τάμα. Άντε, εσύ για να τρώει, να ζήσετε. Να ζήσετε. Μαρή, σταμάτα κόρη μου να τρώει χειρομέρι, να σε βλάψει. Είναι πάμε να βγάλεις το παρανυφικό ή να το λερώσεις, άντε μάνα μου. Να το φορώ πάντα. Καλά, αγάπη μου. Έτσι να κλαμουριστείς τώρα. Και στο σχολείο. Να πάεις να πεις τη δασκάλας μου να με αφήσει. Που να έρθει ο κύριος Κρητονής να του το πεις εσού, εντάξει. Καμπού, σταμάτα να πίνεις. Γιατί, Μυρτή μου? Γιατί έτσι θέλει ο άντρας σου. Ο άντρας της και ο αφέντης της. Είπες τίποτε, ρε, κοπελούδι. Άντε, φκιολάριες. Εφάετε έτιατε, ανταγώστε. Καλή σας. Άντε, να ζήσετε. Να σου ζήσει. Να σου ζήσει, Μαξί. Ευχαριστούμε, ρε Αράκη. Καλά τσέκαμε στο τσίρτες, αντρούλη μου. Να μπονεί, εκλαφτήκε σου καμπόσον η αρφούλα μου. Άντε, τεράγα. Γεια σου ρε καπιάρα Γεια σου, ρε Γαβρίλη. Για το γαβρού της νύφης. Για του. Έβαν το λαμάρο καπρού, πατέρα. Καλό, καλό. Με έναν πόνο, φιενού μου, με έναν πόνο. Είσαι σιωπηλός. Τι σκέφτεσαι? Σκέφτομαι Τζον που μου είπες προηγουμένως. Δεν έχω καμιά απέτηση που σένα. Άλλη κοπέλα στη θέση σου. Εγώ δεν είμαι άλλη κοπέλα. Είμαι η αρετή. Και είμαι ελεύθερη να αποφασίζω μόνη μου για τις πράξεις μου. Θέλει αρετήν και τόλμη η ελευθερία. Τώρα είναι να δούμε αν είσαι και εσύ ελεύθερος. Εγώ να προχωρήσω πιο κάτω να σε περιμένω. Χαμπού, παρέτα να πίνεις. Ανά, καμία που μαντών τον τρώσου. Εγώ είμαι παντρεμένη. Κόρη, έτσι συνειχάνει της μάνας τους. Εγώ έτσι συντυχάνω. Καμπού, νομίζω είναι ώρα να πάνω. Όχι. Τώρα είναι να χορέψω εγώ. Φκιολάρη, παίξε έναν αντικριστό για τις όμορφες. Σύνταξε την κόρη σου. Άιστε να την κορούν να χορέψει. Φτιάθηκε να. Μέσω να χαρείς. Καλά μου, κόρη μου, να σε πάρω.
Χρωστώ σου μια ανεξήγηση. Ζήτησα σου να με εξηγήσεις τίποτε. Όχι, αμά. Έτσι δεν το πρέπει. Και τώρα χρειάζεται να πληγώνουμε ένας τον άλλον πιο. Κρήτο να είσαι πολύ καλός άνθρωπος. Φαίνεται ότι ήμουν τόσο καλός. Φυσικώστηκες και έφυγες τσάικες με. Έτσι ξαφνικά. Χωρίς καν να μαλλώσουμε. Δεν να κάθομαι και ρώτα. Το πράγμα είναι φαίνεται από την αρχή. Πιστεύεις στο ριζικό? Δεν ήξερα. Όταν σε πρωτογνώρισα, πίστευα ότι εσύ ήσουν το ριζικό μου. Με έκανα λάθος. Που τον καιρό που επλάστηκα όλο λάθη κάμνω. Πληγώνω όσους βρεθούν στο δρόμο μου. Έτσι έρχεται μου να πάω να δω κάτω από έναν κρεμό. Της να πάω να δοκείς κάτω από έναν κρεμό όπως λαλείς. Καλύτερα να μαζέψεις τα κομμάτια της ζωής σου και να στάθεις στα πόθηκια σου. Και να βοηθήσεις την κόρη σου. Η κόρη μου επαντρεύτην και με έθελε στο γάμο της. Αδικείς την. Όχι, εν την άδικο. Αμά και εγώ... Εμείς εν έγινε σκέτου να πορευτούμε μαζί. Ή τους σαν ένα χέρι να μας ετράβαν να πάρουμε το δρόμο του ριζικού μας. Τη δουλειά που λαλείς. Εγώ δεν τα πιστεύω. Την υγειά μας οι ανήπαντροι. Την υγειά μου. Μαξί, άντε ρε. Πια στη γυναίκα σου να ωρέψεις τα πιάνω το γιο την καγκουλού μου. Κάτσε στα βραστά σου άρακλε και εγώ μετά σου εχορεύκω. Έχεις. Ω. Είναι να πιάω τη ροδούγκα του. Ξέρε ωρέψει καλύτερα από λόγου. Φιολάριες, παίξετε που τσίνα τα ταγκά σας να δείξω για όταν τρούλι μου είναι τέλος εν οι χορευταρούες. Άσου, λίγο Άντε μάστρε Αράκλε. Αντίσικο Αράκλου. Σου σουτάρασε να πάμε έσω μας. Πολλά γλύσιν του το κράσι. Θα ξαναπλώσεις το χέρι σου να πιείς να σου το κόψω. Κάμνει την καρδιά σου μυρτή μου. Ακούεις είναι λαλό. Πού πάεις? Μα είσαι ένα κομμεθισμένη χαμπού μου. Είμαι πολλά χαρούμενη για το γάμο της ανιψιάς μου. Εμπός η ανήψια σου. Να ζήσεις ανιψιά! Κάτω τα σάρκα σου που τη γυναίκα μου. Φορές, πάμε πάρεις τον αέρα σου. Σου πάθω να πάρω αέρα. Πάμε να πάρεις τον αέρα σου. Ραμπού, δεν έγινε το χέρι μου πάνω σου τώρα, άμα δεν τα το κάνω τώρα. Άτε να σε δω. Ωραία, Φιολάρη, παίξε. Δεν είμαι περίεργη. Ούτε με ενδιαφέρει, αλλά... Είπετε τα με τη Θεοδώρα. Σε ενδιαφέρει. Λαλείς μου την αλήθεια. Ας σου πω ότι πραγματικά με ενδιαφέρει. Να σε πειράξει. Εγώ λαλώ ψέματα, ναι. Ναι, με πειράξει. Γιατί? Γιατί Τι? αρχίζω και ερωτεύκομαι σε αρετή. Δεν είναι ανάγκη επειδή έτσι μυθήκαμε μαζί να προσποιήσει τον ερωτευμένο. Γιατί είσαι τόσο ψυχρή. Κόφκες μου φτερά μου. Δεν είναι εγώ που σου κοφκώ τα φτερά σου, είναι η πρώην. Φοβούμαι πολλά δύσκολα να την ξεπεράσεις. Κάμνεις λάθος. Σε βλέπω πως που την ώρα που την είδες είσαι ανήσυχο και σκεφτικός. Κάμνεις λάθος. Ναι, είμαι σκεφτικός. Αλλά γιατί με πλήγωσε η στάση της Θεοδόρας. Αλλά, Σκέφτομαι πώς να της ζητήσω το διαζύγιο. αν είναι για μένα που να το κάνεις, να με...
Και σε παρακαλώ, μην μου πεις ότι είμαι υποχρεωμένος να το κάνω. Άντε. Πάμε και θα προλάβουμε να χαιρετήσουμε τη μαθήτρια. Σαβίλτο, θα μ' αφήσεις να περάσω. Όχι. Στο λέω και δεύτερη φορά. Μέργα άδεια μου. Θα κάνεις βήμα. Θα με αναγκάζεις να σε χτυπήσω. Έλα ρε, δοκίμασε. Γιατί τώρα το κάνεις αυτό? Ρε, μαν καταλαβείς. Ο Μυρτής είναι ικανός να πάει έσω και να σκοτώσει τη χαμού που το ξύλο. Έτσι να σκέφτεσαι. Γαβρίλη, θα μου βοηθήσεις να την κλέψω όπως στη Λευκοσία? Όχι. Γιατί ρε φίλε, στην ανάγκη είναι φίλοι. Ρε Νικήφορε. Τον καιρό που την εύκαλες που το κερχάνε ήταν ούλον το χορκό μητά σου. Τώρα όχι μόνο ο Μυρτής ο Ορακλός. Ούλον το χορκό να είναι εναντίον σας, ρε. Να πει ένα γιο. Σκέφτεσαι ότι το σπίτι είναι τον κάποτε δικό σου, Ας όψουνται γιατί. Ο Χατζησάβας και η θκιά μου η Θεοδώρα. Δεν περίμενα να μου κάνει έτσι πράγμα η αρφή μου. Εγώ παίρνα πάντα την πάρταν της. Έπαιρνα νερό στο όνομά της. Έξερε ότι παίρνουν καλά τώρα τελευταία με τον άντρα μου. Και η κόρη σου έξερε ότι εγώ προσπάθω να τα βρω με τον άντρα μου. Αμάν μπει ανάμεσό μας και φέρε με σε τούν το χάλι. Είναι να πω αυτού. Ρε Βέκα και ο Μαθαίος αγαπιούνταν που μωρά. Ακόμα υπερασπίσεσαι την. Ο Μαθαίος ήρθε και ζήτησε με εγώ τον τζίρι μου. Η κόρη σου του μαντρεμένη με το Χρυσίλιο. Αμα τον πάντα της αχόρτα η τζερεζίλισσα. Το μάτι της του πάντα πας στο Μαθαίο. Έφερες με δαμέ για να με βασανίζεις, κόρη μου. Με κάνουν τα δικά μου τα βάσανα και τα τυράνια. Ποια βάσανα και τυράνια έχετε εσείς? Σου πατάς, γυρίζεις στο χορκό. Η κόρη σου μάνι βρεν άλλον άντρα. Αμα ξέρω το, ότι το δίντης πάντα πας στο Μαθαίο. Η κόρη μου περνά καλά με τον άντρα της. Αν ξανά την κλείσει όμως πας στο δικό μου άντρα, να πω το κυρίου μου που μη σου με ελπίδησα και πιάσα στη δούλεψη του, να της κόψει τα πόθηκια της. Να την κάτσει όπως με κάτσε εμένα. Ακούεις? Άτε, την ώρα μάτσο μας Κακουλού. Έγλεπε μας τρε Αράκλε. Όμως, ακούτε να δείτε. Πρέπει και ήθιστε να πιούμε και έναν τελευταίο κονιακούι ησυχία των νεονύφων και των μελονύφων. Γεια σου. Γεια σου κουμπάρε. Να ευτυχίσετε. Γεια σου μανά. Όχι. Μανά, κλείς την πόρτα. Είναι η μάνα σου και ο κύρις σου, κόρη μου. Πόσες φορές να σας πω ότι εγώ έχω γονιούς? Φιλενού. Χρυσιλιό, ο αγαπάς πέντουν τον πλασμά των αφιών που δάμε. Καλό. Αφού δεν το κάνεις εσύ, να το κάνω εγώ. Μόνο πεθαμένους θέλω να σας ξαναδώ μπρος μου. Ακούετε? Φύγετε που δάμε! Φύγετε! Σαν αμαρτία σε ψάχνω στους ανέμους, στο σώμα μου μετράω τους στεναγμούς. Απ' την αρχή γεννιέμαι και πεθαίνω με ένα σημάδι στην άκρη του ουρανού. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά. Με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα τα βήματα στην άμμο
σε κύματα λευκά.